Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε τον κύκλο με τις ασκήσεις για τα δάχτυλα και το συγχρονισμό. Εδώ δεν θα κάνουμε πλέον πρώτο-δεύτερο, θα κάνουμε πρώτο-τρίτο δάχτυλο και είναι στην ίδια φιλοσοφία η άσκηση. Θα κάνουμε 4 κύκλους, 2 κύκλους και 1 κύκλο. Πάμε να το δούμε και αυτό πώς θα ακούγεται. Και είναι ως εξής. Κάτω πάνω πένα τονίζουμε πάντα στο ισχυρό του μέτρου, όπου χτυπάει το πόδι μας. Τέσσερις χρόνοι. Φτάνουμε μέχρι επάνω, που θα είναι εδώ, και μετά κατεβαίνουμε με τον ίδιο τρόπο. Αυτή είναι η άσκηση σε 4 κύκλους, πάμε να τη δούμε σε 2 κύκλους τώρα. Ανεβαίνουμε μέχρι επάνω και κατεβαίνουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο όπως έδειξα πριν. Και τώρα θα παίξουμε σε 1 χρόνο την ίδια άσκηση, σε 1 κύκλο βασικά. Αυτή είναι η άσκηση και κατεβαίνουμε τώρα. Θέλουμε να βγαίνουν καθαρά οι νότες και να έχουμε σωστή τοποθέτηση στα χέρια. Αυτός είναι ο σκοπός της άσκησης. Και τώρα θα γίνει η ίδια άσκηση με την πένα ανάποδα, δηλαδή θα τονίζουμε με την πένα επάνω και θα είναι. Αυτή λοιπόν είναι η άσκηση η οποία θα μας συγχρονίσει το πρώτο με το τρίτο δάχτυλο και θα δυναμώσει και το τρίτο δάχτυλο. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε η ασκησούλα κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!